Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Cooking with Helen. Μετά από μια καλοκαιρινή παύση που κάναμε για τις διακοπές μας, είμαστε πάλι εδώ μαζί να μαγειρέψουμε στη κουζίνα μου εύκολες, νόστιμες, γρήγορες συνταγές. Όλο αυτό το διάστημα που ήμασταν διακοπές δεν έκανα συνταγές, αλλά το κανάλι μου έφτασε και ξεπέρασε τους 10.000 συνδρομητές. Ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους εσάς που με παρακολουθείτε και εύχομαι το κανάλι μας να μεγαλώσει και να γίνει ακόμα περισσότερο. Σήμερα θα ξεκινήσουμε τις συνταγές μας με ένα γλυκάκι. Ξεκίνησαν και τα σχολεία, καλή σχολική χρονιά στα παιδιά μας. Στη συνέχεια θα φτιάξω και κολατσιό και σνακ για το σχολείο. Σήμερα όμως θα φτιάξω ένα ελαφρύ και εύκολο γλυκάκι, γαλατόπιτα με μαρέγκα. Είναι εύκολο, ιδιαίτερο το συγκεκριμένο, γιατί δεν είναι σαν τις γαλατόπιτες που φτιάχνουμε κυρίως με μια κρεμούλα και τις ψήνουμε. Το συγκεκριμένο έχει και φύλλα κρούστας. Ήδη εγώ, να το ξεκινήσουμε, έχουμε πάρει πρώτα απ' όλα, εγώ θα πάρω ένα στρογγυλό ταψάκι. Αν θέλετε, πάρτε και τετράγωνο, επειδή τα φύλλα κρούστας είναι ορθογώνια, άμα θέλετε, πάρτε ορθογώνιο ταψάκι. Έχω ξεπαγώσει 5 φύλλα. Τα υπόλοιπα φύλλα μπορείτε να τα συντηρήσετε και στο ψυγείο. Εγώ τα βάλα και στην κατάψυξη, μπορούν νομίζω να ξανακαταψυχθούν και να χρησιμοποιηθούν άλλη φορά. Έχουμε λιώσει σε ένα μπολάκι βούτυρο. Θα λείψουμε το ταψάκι μας, έτσι καλά, να πάει παντού το βούτυρο και θα βάλουμε ένα φύλλο κρούστας. Ορίστε εδώ έτσι. Θα το ραντίσουμε από πάνω με λίγο φυτά και θα τοποθετήσουμε και τα υπόλοιπα 4 φύλλα κατά αυτόν τον τρόπο. Κάθε ένα φύλλο που θα βάζουμε θα το ραντίσουμε με λίγο βούτυρο. Τοποθετούμε και το τελευταίο μας φυλλαράκι, και να σπάσουν τα φύλλα σας δεν πειράζει, γιατί από πάνω θα βάλουμε την κρέμα. Βάζουμε και το υπόλοιπο βούτυρο. Βούτυρο θα λιώσετε 2 κουταλιές της σούπας, δεν χρειάζεται παραπάνω, γιατί τα φύλλα μας είναι πολύ λίγα. Ρίξτε το έτσι από πάνω. Και θα το αφήσουμε στην άκρη το ταψάκι για να φτιάξουμε την κρέμα μας. Πάμε να φτιάξουμε την κρέμα για τη γαλατόπιτά μας. Έχω πάρει ηλεκτρικό ματάκι, όσοι με βλέπατε είχα γκαζάκι, τελικά πήρα ηλεκτρικό ματάκι. Θα το ανάψουμε κανονικά και σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε 1 λίτρο γάλα. Προσεκτικά. Ωραία. Θα το αφήσουμε να ζεσταθεί λίγο και μετά θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Το γάλα μας άρχισε να ζεσταίνεται και θα χρησιμοποιήσουμε 250 γραμμάρια ζάχαρη. Τη μισή ζάχαρη θα τη βάλουμε στη κρέμα και την άλλη μισή θα τη χτυπήσουμε στη μαρέγκα στο τέλος. Άρα βάζουμε τη μισή ζάχαρη, ανακατεύουμε καλά να λιώσει και θα προσθέσουμε και 100 γραμμάρια σιμιγδάλι. Εγώ θα βάλω ψηλό σιμιγδάλι. Θα προσθέσουμε 2 βανίλιες και πολύ λίγο αλάτι, έτσι στη μύτη του κουταλιού του μικρού. Θα ανακατεύουμε το μείγμα μας έως ότου αρχίζει να βράζει το γάλα μας. Μετά θα κλείσουμε τη φωτιά και θα το αποσύρουμε από το ηλεκτρικό ματάκι για να ρίξουμε τα υπόλοιπα υλικά. Άρχισε να βράζει. Και τώρα κλείνουμε τη φωτιά. Ήδη άρχισε να πίζει. Με το που άρχισε να βγάζει φουσκάλες και να βράζει, κατευθείαν πίζει. Άρα εμείς το αποσύρουμε από τη φωτιά. Θα προσθέσουμε 6 κρόκους αυγών. Τα σπράδια τα κρατάμε για τη μαρέγκα. Θα τα χτυπήσετε λίγο και θα τα προσθέσετε μέσα στο μείγμα μας. Ανακατεύετε καλά. Ήδη έχει αρχίσει να πίζει. Θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο.
όχι λιωμένο, τώρα θα λιώσει μέσα στο μείγμα μας. Οπα, καήκα κιόλας. Προσπαθώ να μην καώ, αλλά πάντα καίγομαι. Και λίγο ξύσμα λεμονιού. Όχι λεμόνι, δεν θα στύψετε, λίγο ξύσμα. Έτσι για το άρωμα πιο πολύ. Και τώρα ανακατεύουμε, να λιώσει και το βούτυρο που με το που το βάζουμε είναι τόσο ζεστό το γάλα μας με το σιμιγδάλι που κατευθείαν λιώνει. Γυαλίζει κιόλας, το βούτυρο του δίνει και ωραία υφή. Η κρέμα είναι έτοιμη. Έτσι ζεστή που είναι, θα τη χύσουμε πάνω από τα φύλλα κρούστας εδώ πέρα, αλλά θα την αφήσουμε να κρυώσει. Όση ώρα θα κρυώνει, εμείς θα φτιάχνουμε τη μαρέγκα και τη ρίχνουμε πάνω από τα φύλλα κρούστας. Κοιτάξτε τι λαχταριστή φαίνεται ήδη. Όλη θα τη βάλουμε. Θα την απλώσετε έτσι λίγο, παντού έχει πάει ούτως ή άλλως. Και αφήστε τη στην άκρη να κρυώσει για να μπορέσουμε από πάνω να βάλουμε τη μαρέγκα, για να μην μας λιώσει και μετά θα το βάλουμε στο φούρνο να ψηθεί. Είμαστε έτοιμοι, η γαλατόπιτά μας κρυώνει, εμείς θα φτιάξουμε τη μαρέγκα. Με τα 6 αυγά από κρόκους που βάλαμε μέσα στη κρέμα, τα 6 ασπράδια θα τα βάλετε σε ένα μπολάκι. Έχουμε τη μισή από τη ζάχαρη που χρησιμοποιήσαμε για την κρέμα, τα 250 γραμμάρια και θα χτυπήσουμε μόνο τα ασπράδια με τη ζάχαρη, να γίνει μαρέγκα. Όση ώρα θα ανακατεύω δεν θα μιλάω γιατί ακούγεται το μιξεράκι. Τη ζάχαρη, σταματάω κιόλας για να σας πω, η ζάχαρη σιγά σιγά θα τη βάζετε, όχι μία μπλαφ, σιγά σιγά όσο χτυπάτε και αφρατεύει η μαρέγκα. Αυτό, δεν θα μιλήσω άλλο. Δεν έχει γίνει ακόμα, αλλά πιάστηκε το χέρι μου. Είναι όπως όταν ζυμώναμε το ζυμαράκι. Πιάστηκε το χέρι μου. Λίγο ακόμα θέλει για να γίνει. Δεν στέκεται ακόμα, πρέπει να στέκεται μητούλες και ανάποδα να το γυρίσουμε να μην πέφτει η μαρέγκα. Τώρα θα κάνουμε άλλο ένα λεπτάκι να το φτιάξουμε, γιατί εντάξει πιάστηκα, δεν ξέρω εσείς το κάνετε με μία φορά. Δεν πρέπει να το παραχτυπήσουμε γιατί θα αρχίσει να κόβει. Είναι έτοιμο. Κοιτάξτε. Κάνει σίγουρα μητούλες. Να κάνουμε και το πείραμα, να το γυρίσουμε ανάποδα. Αν ήταν εδώ τα παιδιά μου, θα θέλανε που φεύγω και από το πλάνο. Θα θέλανε πάρα πολύ να το δούνε. Κοιτάξτε. Δεν πέφτει. Έτοιμη. Έχει λίγο μπέζ χρώμα γιατί έβαλα καστανή ζάχαρη. Αν θέλετε να γίνει τελείως άσπρη, βάλτε άσπρη, κρυσταλλική ζάχαρη. Ούτως ή άλλως τώρα που θα ψηθεί με την κρεμούλα, θα πάρει από πάνω μπεζάκι χρωματάκι, εμένα θα πάρει λίγο παραπάνω, γιατί ήδη είναι με καστανή ζάχαρη. Πάμε να φτιάξουμε ροζέτες. Να δούμε τώρα, να το προσπαθήσουμε. Έχω ετοιμάσει εδώ πέρα, να βάλουμε μαρέγκα. Η μαρέγκα μοιάζει σαν σαντιγί. Για να δούμε. Η προσπάθεια μετράει άλλωστε. Για να δούμε τι θα δούμε. Εδώ είμαστε. Οπα. Γίνονται. Ας ξεκινήσουμε από εδώ. Ωραία. Φυσικά η μαρέγκα δεν βγαίνει όπως η σαντιγί. Έχει την υφή. Ωραία, είμαι ευχαριστημένη. Θα κάνουμε όλη την επιφάνεια έτσι από πάνω. Νομίζω η γαλατόπιτα θα μοιάζει σαν τούρτα. Κάτι κάναμε. Ανάβουμε το φούρνο γρήγορα. Γιατί αργήσαμε, 170 βαθμούς Κελσίου.
για 15 με 20 λεπτάκια, 170 βαθμούς όλο το φούρνο, για 15 με 20 θα το βλέπετε μη καεί. Είναι ευαίσθητο πολύ, μην αρπάξει η μαρέγκα από πάνω και γίνει κάρβουνο. Το λέω για μένα τώρα που ήδη είναι καστανή η ζάχαρη, μην αρπάξει, αλλά όχι θα το πετύχουμε. Πάμε να το ψήσουμε και θα έρθουμε μετά να το δούμε και να το δοκιμάσουμε και έχω και πολλή αγωνία να σας πω. Πάντα είμαι πολύ αισιόδοξη. Έγινε πάρα πολύ ωραίο. Είχα όμως ένα ατύχημα. Είμαι πολύ στεναχωρεμένη γιατί... Κοιτάξτε να δείτε τι έπαθα. Αλήθεια τώρα, την ώρα που έβγαζε φωτογραφία το γλυκάκι, έπεσε το κινητό μου μες στο γλυκό. Εντάξει, όσο και αισιόδοξος να είσαι, είναι πολύ κρίμα. Το έβγαλα όμως, πρόλαβα και το έβγαλα φωτογραφία. Αλλά τώρα τι να σας πω, θα το δοκιμάσω γιατί έπεσε πάνω ακριβώς στη μαρέγκα. Κοιτάξτε να δείτε. Εντάξει, αφού δεν έπεσε και στη μέση, τι να κάνουμε, δεν πειράζει, κοιτάξτε. Έπεσε πάνω το κινητό. Καλά, το κινητό έγινε χάλια τώρα. Δεν ξέρω κιόλας πώς θα το καθαρίσω. Ευτυχώς έχει θήκη. Εντάξει, είμαι πολύ δυσαρεστημένη, αλλά εντάξει, θα το δοκιμάσω. Τώρα τι να λέμε, θα το δοκιμάσω. Δεν έχω πλαϊνή κάμερα γιατί το κινητό μου είναι έτσι. Δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Θα το κόψω από εδώ που χάλασε. Για να μην χαλάσω και το υπόλοιπο γλυκάκι. Εντάξει. Δεν μπορούσα τώρα να ξαναφτιάξω πάλι μαρέγκα για να σας το δείξω. Θα πάρουμε λίγη μαρέγκα από δίπλα, να βάλουμε πάνω εδώ. Θα το δοκιμάσω έτσι και μυρίζει και πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά, δεν ξέρω, νομίζω το μάτιαξα μόνη μου. Δεν μπορώ να το δικαιολογήσω αλλιώς. Θα το δοκιμάσω. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τι κρίμα είναι. Η μαρέγκα βασικά λιώνει στο στόμα με το που το τρως, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα φύλλα κρούστας που βάλαμε, αυτά προσθέτουν έτσι λίγο ένα κάτι μέσα, δεν είναι τελείως κρεμούλα. Θέλω να το φτιάξετε, να δείτε πόσο ωραίο και εύκολο είναι. Τώρα μην κοιτάτε που εγώ λίγο το κατέστρεψα. Άμα το δείτε από αυτή τη μεριά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Δεν πειράζει, εύχομαι να δείτε τη συνταγή μου, να τη φτιάξετε, να μου γράψετε σχόλια, να μου στέλνετε και mail. Θα γράψω και το mail μου για να ανεβάζω φωτογραφίες σας και συνταγές σας που έχετε κάνει ήδη στην κοινότητα για να τις βλέπουν και όλοι οι υπόλοιποι. Κάντε ένα like, ένα sub, κάντε... Τι είπα? Έχω στο μυαλό μου ότι έκανα λάθος και τα έχω ξεχάσει όλα. Like, sub, μια εγγραφή, ακολουθήστε με, δείτε τα βιντεάκια μου και τα λέμε σε μια επόμενη συνταγή. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας, γεια σας!